Μάλιστα. Αυτό το τραγούδι και αυτά τα λουλούδια θα νομίζω ότι ζω κανέναν έρωτα. Από ποιον? Θα μπερδευτώ. Από εκεί, από εκεί είναι. Από εκεί. Μυρίζει υπέροχα. Πού? Να το δω, εδώ. Όχι, εδώ είναι η επωνυμία. Να το. Λοιπόν, από την διοίκηση του Open, συγχαρητήρια για μια απόλυτα πετυχημένη χρονιά. Θερμές για ένα ξέγνιαστο καλοκαίρι. Η διοίκηση του Open με αυτή τη φανταστική ανθοδέσμη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την διοίκηση και το Open. Θα ξεκινήσω όμως αρχικά από όλους εσάς. Γιατί, δεν ξέρω, αυτή τη χρονιά έτσι μας στηρίξατε πολύ, μας αγκαλιάσατε δυνατά, μας συγκινήσατε, μας στείλατε πολλά μηνύματα. Ήταν μια δύσκολη χρονιά για μας και λόγω της επικαιρότητας και όλων αυτών που έπρεπε να διαχειριστούμε. Αλλά και για μένα προσωπικά, για δικούς μου προσωπικούς λόγους, τους οποίους δεν έχουμε μοιραστεί, αλλά ήταν μια δύσκολη χρονιά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν δίπλα μας σε όλες αυτές τις δυσκολίες και για αυτές που ξέρετε και για αυτές που δεν ξέρετε. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου την ομάδα, τη δημοσιογραφική, την αρχισυντάκτριά μου, τη σκηνοθέτηδά μου, τη Μαρία Κεφαλονή, την Νατάσα Ιωάννου. Δεν θέλω να πω ένα-ένα τα ονόματα ολονών, γιατί κάποιον θα ξεχάσω. Δεν είμαι πολύ καλή σε αυτά. Ήταν όμως μια χρονιά που αισθάνθηκα μετά από τόσα χρόνια στην τηλεόραση πάρα πολύ ασφαλής, πάρα πολύ σίγουρη. Σίγουρο ότι και ακόμη και όταν είμαι σπίτι μου και δεν είμαι στο γραφείο, υπάρχει μια ομάδα που δουλεύει πάρα πολύ σκληρά και αγαπάει αυτή την εκπομπή. Και έτσι γίνονται μόνο ωραία πράγματα. Όταν υπάρχει αγάπη για την ομάδα, για το περιεχόμενο, για αυτό που πάμε να δημιουργήσουμε, θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά μου, τον κουμπάρο μου, τον αδερφό μου, τον συνοδοιπόρο μου, σε όλα μου τα τηλεοπτικά χρόνια σχεδόν. Δεν ξέρω, έχουμε κάνει ποτέ τίποτα χώρια? Όχι, μόνο όταν αποχώρησες για μια πενταετία περίπου. Ναι, εκεί στην κρίση μου. Μετά όμως ξανά μαζί. Θέλω να σε ευχαριστήσω για όλα. Για όλες τις στιγμές και τις δύσκολες και τις εύκολες. Τις στιγμές που εσείς μπορεί να μην καταλαβαίνετε, αλλά σπέβδει να με σώσει. Την Ελένη και τον Κωνσταντίνο που 3 χρόνια είναι έτσι σε αυτή την ομάδα και δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Όχι πάντα. Όποτε τον ζητάμε, όποτε τον ζητάμε και όποτε προσπαθούμε, μας ακούνε, μας υπομένουν, μας αντέχουν. Εντάξει. Εγώ πάντως σε ευχαριστώ γιατί με ανέχτηκες αυτή τη χρονιά. Γλυκάκι για όλα μου, αυτά. Τι λες, μωρέ, τι λες. Εντάξει. Τι λες. Ήταν δύσκολη χρονιά. Τους τεχνικούς, το δελτίο ειδήσεων, τους δημοσιογράφους, τη Φέη Μαυραγάνη που μας στήριξαν τόσο πολύ με το περιεχόμενό τους. Την ομάδα αυτή, είπα την συγκλονιστική, ξεχνάω κάτι. Την ομάδα τη δική μου, την Πολίνα μου, τη Ρούλα μου, που είναι και αυτοί οι φύλακες άγγελοι μου πάντα δίπλα μου και μαζί μου. Έχω τέτοια κολλήματα εγώ με τις ομάδες. Μου είναι πολύ δύσκολο να αποχωριστώ ανθρώπους. Και κάποιους θα τους αποχωριστώ μετά για την επόμενη σεζόν και μου είναι πολύ δύσκολο αυτό, πάρα πολύ δύσκολο. Δεν θέλω να μου συμβαίνει. Παρ' όλα αυτά και για αυτούς που θα συνεχίσουμε να είμαστε μαζί και για αυτούς που ενδεχομένως όχι, θέλω να ευχηθώ τα καλύτερα σε όλους, να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου. Θέλω να ευχαριστήσω το Open για αυτή τη συνεργασία που ήταν υπέροχη και συνεχίζει και είναι. Θέλω να ευχαριστήσω τον Νίκο Κοκλώνη για την συμπαραγωγή φέτος, γιατί μας έδωσε πάρα πολλά πράγματα που θέλαμε και χρειαζόμασταν και σαν παρουσιαστής μας άκουσε. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να ευχαριστήσω τον Ιβάν Σαββίδη. Είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος που γνώρισα, μου αφιέρωσε χρόνο, έμαθα προσωπικές του ιστορίες και εξηγείται πάρα πολλά πράγματα, εξηγούνται για την πορεία του μέσα από την προσωπική μας επαφή, από ό,τι κατάλαβα. Και όλους εσάς που μας στηρίξατε και μας ανεχτήκατε, τη διοίκηση του Open και την τωρινή, αλλά και τις προηγούμενες, όλες τις παραξενιές που έχετε ανεχτεί. Πάνω απ' όλα όμως εσάς που είστε έτσι μια μεγάλη αγκαλιά, με υπομονή, με ανοχή στα λάθη μας, με στήριξη, με τις παρατηρήσεις σας, να μας διορθώνετε και να μας δίνετε δύναμη για την επόμενη μέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι και θα τα πούμε ξανά το Σεπτέμβριο. Πολλά φιλάκια. Καλό καλοκαίρι! Γεια σας!